Αγαπητοί φίλοι της Ελλάς Fin, Οκτώβριος 2013 και στο σημερινό βίντεο για το HFU του Οκτωβρίου είναι μαζί μας ο κύριος Βασίλης Τσατσούλας. Κύριε Τσατσούλα, το τελευταίο report, τακτικό εβδομαδιαίο report της Ελλάς Fin είχε τίτλο Happy End, αναφερόμενο στην αποφυγή του shutdown, δηλαδή της διακοπής λειτουργίας αμερικάνικης κυβέρνησης και της πιθανής εκδήλωσης ενός πτώχευσης, μη πληρωμής δηλαδή υποχρεώσεων, πράγμα στο οποίο όμως η εταιρεία σε όλο αυτό το διάστημα που κυριαρχούσαν και δημοσιεύματα, θα τα χαρακτήριζα φόβου, συνέστησε στους επενδυτές και στο κοινό με το οποίο επικοινωνεί ψυχραιμία, πιστεύοντας ότι μιλάμε για τη μεγαλύτερη οικονομία του κόσμου, όπου έχει συγκεκριμένες διαδικασίες που όσο και αν έχουμε τέτοιου είδους αντιπαραθέσεις, θεώρησε πάρα πολύ μικρής πιθανότητας να συμβεί το γεγονός που φοβόταν οι αγορές, ας το πούμε έτσι. Ταυτόχρονα έχουμε και στις μετοχικές και στις ομολογιακές αγορές να επιβεβαιώνεται το view που παρέθεσαν συνεργάτες της εταιρείας σε προηγούμενες παρουσιάσεις. Έχουμε φτάσει σε ιστορικά υψηλά και στις ομολογιακές και στις χρηματιστηριακές αγορές. Ποια είναι η άποψη της εταιρείας, ποια στάση πρέπει να τηρήσει ένας επενδυτής σήμερα με τις αγορές στα ιστορικά υψηλά, έχοντας αποφύγει βέβαια έναν κίνδυνο, παραμένοντας όμως ένα πολιτικό χάσμα στην Αμερική και φυσικά ανοιχτά όλα τα άλλα θέματα που έχουμε σε όλες τις οικονομίες του κόσμου, αναπτυσσόμενες και ανεπτυγμένες. Ακραίο σενάριο, κύριε Βενιανάκη, όπως το είπατε, αλλά υπαρκτό. Υπήρξε ένα θέμα σημαντικό στην αμερικάνικη οικονομία στο πρόσφατο παρελθόν, το οποίο έληξε αισίως. Εμείς, σαν εταιρεία, είχαμε συμβουλέψει στους πελάτες μας ότι δεν υπάρχει κάποια έντονη ανησυχία. Το θέμα πήρε παράταση για μερικούς μήνες και θα επανεξεταστεί από αρχή του έτους. Τώρα, οι αγορές από αρχή του έτους χαρακτηρίζονται από την έντονη μεταβλητότητά τους. Τόσο οι μετοχικές όσο και οι ομολογιακές, αλλά και οι αγορές του συναλλάγματος. Ναι, ειδικά του συναλλάγματος. Πρωταθλητές μέσα στο 2013 μέχρι σήμερα βγαίνουν οι μετοχικές αγορές, κάτι το οποίο είχαμε συμβουλεύσει τους πελάτες μας από την αρχή του έτους στην Ελλάς Fin. Προβλέψαμε ότι φέτος θα είναι οι αγορές των μετοχών, αλλά δεν υπολείπονται και οι ομολογιακές αγορές, οι οποίες παρά τα σενάρια που υπήρχαν ότι φέτος θα είναι μια κακή χρονιά για τα ομόλογα, με πολύ μικρές αποδόσεις, ίσως και αρνητικές, οι αγορές μας δείχνουν άλλα πράγματα. Υπάρχει και ένα ράλι στις ομολογιακές αγορές, αλλά θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Αυτό που συστήνουμε εμείς στους πελάτες μας και το πιο σημαντικό που πρέπει να κάνει ένας επενδυτής είναι να κάνει μια διασπορά στον κίνδυνο του και να συμβουλεύεται ειδικούς του είδους. Οι τοποθετήσεις των επενδυτών πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικές. Δεν βάζουμε λεφτά επειδή μας είπε κάτι ο φίλος μας, ο γείτονάς μας ή ο κουμπάρος μας. Απλώς προσπαθούμε να εκμεύσουμε τις γνώμες των ειδικών στο θέμα αυτό για να μην έχουμε άσχημα αποτελέσματα στις επενδύσεις μας. Και οι συνεργάτες σε προηγούμενα βίντεο και εσείς τονίσατε αυτό το θέμα της ανάγκης επαγγελματικής διαχείρισης και νομίζω ότι αυτή η μεταβλητότητα που είχαμε στις αγορές και η διαφοροποίηση και στις ομολογιακές και στις μετοχικές αγορές ανάμεσα σε αναπτυσσόμενους και ανεπτυγμένους. Παράδειγμα, αν δεν κάνω λάθος, στη χθεσινή επενδυτική επιτροπή παρατήρησα ότι οι αναπτυσσόμενες αγορές είναι σε μηδενικές ή ελαφρώς αρνητικές αποδόσεις. Τα δε νομίσματά τους είχαν κάνει σοβαρές διαφοροποίησεις έναντι των μεγάλων, των κυρίων νομισμάτων. Το ίδιο και οι ομολογιακές τους, οι αγορές των ομολόγων τους. Άρα, πραγματικά πιστεύω, στους 10 μήνες φάνηκε αυτή η ανάγκη ακόμη περισσότερο και πιστεύω, κλείνοντας τη χρονιά, θα εκμεταλλευτώ την παρουσία σας, γνωρίζοντας την διαδρομή, την πετυχημένη στο διεθνή και εγχώριο τραπεζικό κλάδο, πάντοτε τους επενδυτικούς βραχίονες αυτών των οργανισμών, τις περισσότερες, θα έλεγα, τις βαθύτερες γνώσεις που έχετε στις ομολογιακές αγορές και από την άποψη ότι παρατηρούμε και εμείς πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και από τους πελάτες. Άλλωστε, σαν προϊόν, σαν asset class, κατέχει μεγάλη θέση από ό,τι είδαμε και στην ανακοίνωση αποτελεσμάτων της εταιρείας στα προϊόντα σταθερού εισοδήματος, τα ομόλογα και τα ομολογιακά αμοιβαία. Εσείς, ποια χαρακτηριστικά, ποια μεγέθη, ποια είναι τα θέματα που θα πρέπει να δίνει περισσότερη προσοχή ένας άνθρωπος όταν μπαίνει στη διαδικασία να επιλέξει τέτοιου είδους αξίες? Κοιτάξτε, κύριε Βενιανάκη, ο κόσμος πρέπει και ο επενδυτής πρέπει να γνωρίζει που βάζει τα χρήματά του. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρει και να έχει γνώση των προϊόντων που θα του επενδύει τα χρήματά του. Στο πρόσφατο παρελθόν, ο κόσμος έχασε πάρα πολλά λεφτά από ομόλογα
διότι δεν γνώριζε σε τι είδους ομόλογα βάζει τα χρήματά του. Βεβαίως. Έχουμε το πρόσφατο παρελθόν των ελληνικών τραπεζών με perpetual πάρα πολλά ομόλογα, τα οποία παροτρύναν τους πελάτες τους να αγοράσουν και να τοποθετηθούν χωρίς να γνωρίζουν τα χαρακτηριστικά των προϊόντων. Μάλιστα. Άρα, ο επενδυτής θέλει και μία εκπαίδευση. Εμείς, σαν Ελλάς Fin, εκτός από τις συμβουλές που δίνουμε στους πελάτες μας, προσπαθούμε να τους εκπαιδεύσουμε, να γνωρίζουν πού βάζουν τα χρήματά τους, διότι είναι πολύ σημαντικό να αναλαμβάνουν τον κίνδυνο. Βασιζόμαστε σε μία διασπορά χαρτοφυλακίου, που είναι ο κανόνας της εταιρείας μας, ώστε ο επενδυτής να ελαχιστοποιήσει τον κίνδυνό του. Πρέπει να ξέρει ο πελάτης πού θα τοποθετήσει τα χρήματά του. Τα ομόλογα δεν είναι όλα τα ίδια. Βεβαίως. Οι κίνδυνοι είναι μεγάλοι και υπαρκτοί. Μπορεί να είναι πολύ γνωστό το ομόλογο στο ευρύ επενδυτικό κοινό, όμως πρέπει να γνωρίζει τους κινδύνους που έχει ένα ομόλογο. Υπάρχουν διάφορες κατηγορίες ομολόγων. Αυτό που πρέπει να προσέχει πάντα ο επενδυτής είναι η φερεγγιότητα του εκδότη. Όταν μπαίνουμε σε μια ομολογιακή αγορά, ο πρωταρχικός στόχος δεν είναι η απόδοση που θα έχουμε στο κεφάλαιό μας. Πρώτα πρέπει να διασφαλίσουμε τον κίνδυνο, να αποδεχτούμε τον κίνδυνο του εκδότη, να γνωρίζουμε τις κατηγορίες των ομολόγων που βγάζει ο συγκεκριμένος εκδότης. Ένας εκδότης μπορεί να βγάλει ομόλογα τα οποία να έχουν διάφορες κατηγορίες. Παράδειγμα, άλλη βαρύτητα σε έναν εκδότη έχει ένα secured bond, άλλη βαρύτητα έχει ένα senior bond, άλλη βαρύτητα έχει ένα subordinated bond και άλλη βαρύτητα έχει ένα perpetual bond. Δηλαδή, αυτό που φοβόμαστε σε ένα ομόλογο είναι η πτώχευση του εκδότη. Ένα κίνδυνο τον οποίο πρέπει να τον αναλάβουμε από την αρχή. Άρα πρέπει να γνωρίζουμε και εμείς σαν εταιρεία αναλύουμε όλους τους εκδότες που συμβουλεύουμε τους πελάτες να τοποθετηθούν, τους εξηγούμε τα χαρακτηριστικά του κάθε ομολόγου, εκτός από το rating, τι βαθμίδα έχει το συγκεκριμένο ομόλογο. Δηλαδή, ένας εκδότης μπορεί να βγάλει ένα senior bond ομόλογο και ένα perpetual. Μάλιστα. Αν δημιουργηθεί πρόβλημα μελλοντικά σε αυτόν τον εκδότη και πτωχεύσει για κάποιο λόγο ο εκδότης αυτός που έχει ένα senior bond ομόλογο θα έχει άλλη τύχη τα χρήματά του από κάποιον που έχει perpetual ομόλογο, το οποίο σχεδόν θα χάσει όλα τα χρήματά του. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Και φαντάζομαι κάποιοι άλλοι παράγοντες που λαμβάνετε υπόψη σας είναι σε ποιο επιτοκιακό περιβάλλον βρισκόμαστε. Πολύ παράγοντες. Βέβαια. Έτσι. Δεν είναι δηλαδή, παράδειγμα, εύκολη διαδικασία να πεις ελαφρά την καρδιά, αγνοώ αν είμαι σε ανωδικό ή πτωτικό κύκλο επιτοκίων και άρα μπορώ να επιλέξω όποια λικτότητα θέλω. Όχι, δηλαδή είναι το ίδιο να πάρω ένα δεκαετές ή ένα πενταετές, ή μάλιστα αφού το δεκαετές μου δίνει και μεγαλύτερη απόδοση, γιατί δεν μην το πάρω και να πάρω το πενταετές. Κύριε Βιενάκη, ο επενδυτής πρέπει να έχει στο μυαλό του ότι όταν αγοράσει ένα ομόλογο, παράδειγμα δεκαετίας, στο πίσω μέρος του μυαλού του θα έχει ότι υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να μείνω για 10 χρόνια μέσα στη συγκεκριμένη επένδυση. Μάλιστα. Δεν σημαίνει αυτό που ακούω δεξιά και αριστερά από διάφορους συμβούλους, ότι έλα μωρέ πάρε το ομόλογο και σε 1-2 χρόνια θα βγεις και θα πάρεις τον τόκο 1-2 ετών και θα είσαι κερδισμένος. Αυτό μπορεί και να μην ισχύει. Μάλιστα. Ο επενδυτής ξεκινάει την επένδυσή του λαμβάνοντας υπόψη ότι έχει την ανοχή και την υπομονή να περιμένει μέχρι να λήξει το συγκεκριμένο ομόλογο. Μάλιστα. Αν βέβαια τον βοηθήσουν οι αγορές και έχει και κέρδος πιο γρήγορα από την λήξη του ομολόγου, κεφαλαιακό, μπορούμε να το συμβουλεύσουμε να βγει, να πάρει το κέρδος του κτλ. Όπως από ό,τι έχω υπόψη μου, έχει συμβεί αυτή τη διετία, τριετία, ήταν μια πολύ όμορφη, πολύ ωραία χρονική περίοδος για τις Δεν πρέπει να παρασύρονται οι επενδυτές με τις ομολογιακές αγορές. Βεβαίως. Πολύ μεγάλος κλάδος στο επενδυτικό κομμάτι. Πολύ σοβαρό προϊόν. Πολύ σοβαρό προϊόν, αλλά με πάρα πολλούς κινδύνους. Μάλιστα. Πρέπει ο πελάτης να ξέρει που βάζει τα χρήματά του. Το πιο σημαντικό είναι αυτό. Έτσι. Εντάξει. Θέλω να κλείσουμε, γιατί εκδηλώθηκε μεγάλο ενδιαφέρον από τους δημοσιογράφους στη συνέντευξη τύπου της εταιρείας για την παρουσίαση των οικονομικών αποτελεσμάτων, το ότι η εταιρεία, έστω για πολύ μικρό μέρος του χαρτοφυλακίου των πελατών, πήρε θέση σε εκδόσεις ελληνικών εταιρεών, αλλά και να δείξουμε ότι φυσικά και δεν έχουμε ταμπού ως εταιρεία όταν κάνουμε επιλογές, και δεύτερον ότι ανοίγει αυτή η αγορά και θα αποκτήσει ενδιαφέρον, και είναι πολύ σημαντικό που είμαστε εμείς από την αρχή πάλι μπροστά. Δηλαδή, παίρνοντας υπόψη την αδυναμία των τραπεζών να χρηματοδοτήσουν, οι μεγάλες επιχειρήσεις θα στραφούν προς ομολογιακές εκδόσεις και θα έχει ενδιαφέρον. Και θα ήθελα και αυτό να μου σχολιάσετε, αλλά και πώς βλέπετε την κατάσταση, ποια είναι η άποψη της εταιρείας για την κατάσταση στον ελλαδικό χώρο και αν πράγματι έχουμε κάποια σαφή βελτίωση ή δείγματα να πάρουμε θάρρος ή θα πρέπει να συνεχίσουμε να είμαστε σε αυξημένη προσοχή. Κοιτάξτε, η εταιρεία μας εστιάζει και αναλύει όλες τις αγορές. Φυσικά αναλύει και την ελληνική αγορά. Όντως, ένα κομμάτι του χαρτοφυλακίου της Ελλάς Fin είναι τοποθετημένο σε ελληνικά εταιρικά ομόλογα, αλλά μέσα στα πλαίσια διασποράς που έχουμε και σαν εταιρεία. Δηλαδή, το χαρτοφυλάκιό μας στα ελληνικά ομόλογα δεν ξεπερνάει το 3%.
Πολύ μικρή στάθμιση. Όπως και εμείς συμβουλεύουμε τους πελάτες μας να έχουν διασπορά στα χαρτοφυλάκια τους, το ίδιο κάνει και η εταιρεία μας. Θέλει πολύ προσοχή η ελληνική αγορά. Υπάρχουν φυσικά πολύ καλές ελληνικές εταιρείες, τις οποίες τις αναλύουμε. Είπα και προηγουμένως ότι για να προτείνουμε εμείς κάποια εταιρεία στους πελάτες μας, έχουμε αναλύσει τους ισολογισμούς τους, τα θεμελιώδη τους στοιχεία, τα αποτελέσματά τους και μετά, μέσα στο πλαίσιο της διασποράς, προτείνουμε να αγοράσει ο πελάτης μας το συγκεκριμένο ομόλογο. Υπάρχουν σοβαρές και μεγάλες ελληνικές εταιρείες, τις οποίες ναι, έχουμε τοποθετήσει χρήματα των πελατών μας και αν βγουν και άλλες καλές εταιρείες που υπάρχουν, θα συνεχίσουμε. Από την άλλη πλευρά, η ελληνική οικονομία ταλαντεύεται τα τελευταία χρόνια μέσω του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και των μνημονίων πάρα πολύ έντονα. Τα πράγματα είναι επικίνδυνα. Θέλει πάρα πολύ προσοχή. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το τραπεζικό σύστημα νοσεί. Χωρίς τραπεζικό σύστημα η ελληνική αγορά, πιστεύουμε, δεν μπορεί να ανέβει. Άρα το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει στην αγορά είναι να ανέβει το τραπεζικό σύστημα, να μπουν λεφτά στην αγορά, να μπορέσουν να δουλέψουν οι επιχειρηματίες για να έχει μια ανταποδοτικότητα σε όλους τους κλάδους αυτό το πράγμα. Άρα πρέπει να αναλάβει και ο πελάτης τον κίνδυνο όταν βάζει τα λεφτά του στην ελληνική αγορά και με το rating που έχει η ελληνική αγορά και το τραπεζικό σύστημα. Δηλαδή να ξέρει ότι βάζει τα χρήματά του σε ένα τραπεζικό οργανισμό, ο οποίος έχει μια συγκεκριμένη διαβάθμιση από τους οίκους αξιολόγησης. Εντάξει, δεν είναι Ευαγγέλιο βέβαια η αξιολόγηση των οίκων, αλλά είναι ένα σημάδι το οποίο σου δείχνει ορισμένα πράγματα. Και να γνωρίζει ότι ο πελάτης πάντα υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι επενδυτικοί. Εμείς έχουμε τους θεματοφύλακές μας, μπορούμε να τους συμβουλέψουμε πού πρέπει να επενδύσουν και πού να τοποθετήσουν τα χρήματά τους είτε στην ελληνική είτε στην ξένη αγορά. Λύσεις υπάρχουν πάντα. Επενδυτικές ευκαιρίες υπάρχουν πάντα. Οι αγορές είτε είναι προς τα κάτω τους είτε είναι προς τα πάνω τους, πάντα υπάρχουν επενδυτικές λύσεις και ευκαιρίες. Το θέμα είναι ο πελάτης και ο επενδυτής να πάει σε επαγγελματίες, όπως είπα του είδους, να έχει μια επαγγελματική άποψη και εμείς σαν Ελλάς Fin δουλεύουμε σαν ανεξάρτητοι σύμβουλοι μόνο για το συμφέρον του πελάτη, χωρίς να εξυπηρετούμε τα συμφέροντα κάποιου τραπεζικού οργανισμού ή κάποιου άλλου φορέα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι εμείς, αν δεν κερδίσει ο πελάτης μας, δεν έχουμε νόημα ύπαρξης. Πολύ σωστά. Άρα το φάσμα είναι μεγάλο, το επενδυτικό κομμάτι είναι πάρα πολύ μεγάλο, διασπορά του κινδύνου και επαγγελματική προσέγγιση στην όλη ιστορία. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέροντα. Σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και θα πούμε στους φίλους μας να περιμένουμε πολύ ενδιαφέρον και την παρουσίαση του Νοεμβρίου, που πιστεύουμε ότι θα έχουμε πολλά και σημαντικά γεγονότα να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ.